Κομμάτων, ο κύριος ανήκει στην νεολαία της δόξας. Πραγματικά έτσι είναι. Έτσι είναι. Έτσι ακριβώς είναι. Το όνομά σου και το Θανάσης Βρακάς λέγομαι. Θανάσης Βρακάς. Είσαι μόνο δόξα? Μόνο δόξα. Τίποτε άλλο? Τίποτα άλλο και πολλά χρόνια όλα, από μικρό παιδί κιόλα. Κοίταξε, άμα πιστεύεις σε πολλούς θεούς είναι ιδωλολατρία. Έτσι ακριβώς είναι. Που καίσονται θεοί έτεροι πλην της δόξας. Έτσι ακριβώς είναι. Λοιπόν, είσαι αισιόδοξος για τη φετινή αγωνιστική περίοδο? Είμαι πολύ αισιόδοξος, πιστεύω σίγουρα στην παραμονή, αλλά το θέμα είναι να κάνουμε κι εμείς και σαν και ο κόσμος να βοηθήσει βέβαια την ομάδα. Την υπέρβαση, Την υπέρβαση να κάνουμε, να ανέβουμε, είναι καιρός για μεγάλα πράγματα. Πάνε τα παλιά τα χρόνια. Οι φίλοι σου θα δεχθούν να μιλήσουν, θέλουν να πούμε μια κουβεντούλα και με αυτούς. Για έλα εδώ. Είσαι και ωραίος άντρας να δει και καμιά κοπέλα έτσι να πας και βρεις καμιά νύφη, γιατί βλέπω δυσκολεύεσαι. Γιατί δεν είσαι και τόσο κοινωνικός? Για πες μου φίλε, πώς λέγεσαι? Εγώ είμαι Γιώργος Γκυζερλής. Και εσύ είσαι δοξαίος? Δοξάρα forever. Forever. Καλά, γιατί μιλάς τουρκικά? Λοιπόν, για πες μου εσύ πώς λέγεσαι? Σάκης Βρακάς. Α, είστε συγγενείς. Ξαδέρφια είστε. Ναι. Δηλαδή η οικογενειοκρατία που λένε δόξα. Δόξα δράμα. Όπως η πολιτική, από πατέρα σε γιο, από σε εγγονό. Έτσι ακριβώς. Εδώ έχουμε όμως τη δόξα. Εδώ δεν ισχύουν αυτά τα πράγματα. Λοιπόν, είσαι αισιόδοξος για φέτος? Εννοείται. Για άνοδο. Πάμε για άνοδο. Έλα, για πες που φεύγεις. Τι να σου πω, για άνοδο πάμε. Εντάξει, γιατί φεύγεις? Όχι, εντάξει. Πες του. Άνοδο. Καλή επιτυχία. Το Καλή χρόνο επιτυχία, σας λοιπόν. περιμένω εδώ να μιλάμε, να κατακτήσουμε καμιά θέση στο UEFA. Ανέβουμε πάλι δεν θα είμαστε. Γεια σας παιδιά.